Είμαστε εδώ. Είμαι εγώ, τα Αρχαιολογιάν και νύχτα 004. Είμαστε μαζί. Η GR. Πώς το πάμε. Gaming Friend GR. Ναι. Επίσης μετά το intro μας. Ήταν τέλειο έτσι. Ναι, βγάλαμε το intro και ήταν. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ναι, μας άρεσε. Δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ να βρούμε ένα που ταιριάζει πάνω στο όνομά μας. Και τα λοιπά. Και γενικά με το Minecraft, επειδή άμα παρατηρήσετε, άμα δείτε έχει τουμπλάκια γενικά γύρω-γύρω, αιωρούνται. Τέλος πάντων, μας άρεσε πολύ. Ναι, και ευχαριστούμε πάρα πολύ σε αυτούς που μας βλέπουν και μας έχουν κάνει subscribe, γιατί το εκτιμούμε πάρα πολύ, γιατί έχουμε αρχίσει και έχουμε μεγάλα όνειρα και αφού πήραμε τόσες φορές που για αρχή καναλιού είναι πολλές οι αυτές οι προβολές, ευχαριστούμε πολύ τέλος πάντων. Ωραία, και για να μην τα απολογούμε, πάμε Ας έξω. αρχίσουμε. Βρέχει, πάμε μέσα. Δεν πειράζει. Επίσης, σήμερα, εκτός από ότι θα πάμε για mining, θα βρούμε και θα καβαλήσουμε κι άλογα. Θα καβαλήσουμε κι άλλο. Εδώ έχουμε 2 σέλες. Ναι. Έχουμε μέσα creative. Έχουμε τέλος πάντων 64. Εντάξει, αλήθεια είναι ότι μπήκαμε και λίγο credit, γιατί μιλάμε παιδιά, εντάξει, ήταν. Ναι, δεν παίζότανε. Δεν παίζονταν το πράγμα. Είχαν έρθει όλοι οι σκέλετον, όλα τα ζόμπι, όλα τα creeper πάνω στο σπίτι. Το είχαν διαλύσει. Ήτανε χάλια. Ναι, το μόνο που κάναμε survival ήταν να το χτίσουμε το σπίτι και να αρχίσουμε τα skeletons και τα λοιπά. Αλλά έγινε χαμός. Φέρε μια σέλα μέσα. Και πάρε τα εξόδια τα πραγματάκια, τα εξόδια. Πάρτα. Ωραία. Τα πήρες. Ωραία. Παίρνω και εγώ λίγα. Ωραία. Πάρε μια ξύνα σίγουρα. Γιατί ρε, δεν θα πάμε ακόμα mining, τώρα πάμε για τα άλλα. Ωραία. Λοιπόν, κάνε ένα λόγο δικό σου. Λοιπόν, άμα υπάρχει άσπρο το θέλω εγώ. Γιατί? Επειδή εγώ θέλω το άσπρο άλογο, έχεις πρόβλημα. Πάρε εσύ το καφέ. Εντάξει. Πού πήγαν τα άλογα. Πάρε το. Όχι, μία φορά. Το έχεις. Πάρε το σάμπα και πήγαινε κοντά του σιγά σιγά. Ναι, ξέρω. Και μετά πάτα. Ναι, ξέρεις. Ναι, ξέρω. Απλά στρίβει λίγο κάπως, τέλος πάντων. Δεν βλέπω. Γάμο το στρίβει κάπως. Αυτό το λόγο με το πράγμα. Άλλο εσύ. Εγώ θα βρω άλλο. Θα βρω άσπρο. Πολύ ο λόγος δηλαδή. Κατάμβολο παίζαμε. Αράπικο. Ρατσιστές. Ναι, δεν είμαστε ρατσιστές. Βασικά, εγώ δεν είμαι. Αυτός είναι. Άστο. Καλά, εντάξει. Πάμε βράδυ. Όχι, δεν υπάρχει άλλο. Όχι σκέλετον γάμ. Όχι ρε. Σπίτι. Έρχομαι. Προλαβαίνω. Έχεις ανοιχτό παρά. Ρε, γρήγορα πάρε τζάμι και κλείνει. Έχει έρχεται ένα creeper και ξέρω εγώ έχουμε ένα τζάμι. Τέλεια. Βάλτο. Προσπάθω. Σπάσ' το τόρτ. Ωραία. Πού είναι το τζάμι. Α, ναι, το έσπασε. Άντε. Τώρα κοιμήσου. Σκάτα ρε. Κοιμήσου ρε. Όλη η κατεμιά είναι τώρα. Εσύ πώς κοιμήθηκες έτσι. Στον αέρα. Σε μένα δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν θα φαίνεται στο αέρα. Εντάξει, τώρα πες σε να πάει μόνο στο λαΐν. Ισχύει. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο, πάντως κοιμόταν στον αέρα. Ναι, lag. Ωραία, λοιπόν. Και τώρα νομίζω πως θα βρούμε αρκετά. Αλλά τι έπαθες. Ρε, πιάσε γρήγορα το πρόβατο. Α, δεν το χρειαζόμαστε πλέον να πούμε. Υπάρχει ένα σκέλετον. Ισχύει, γιατί δεν κάνει. Αν έχει, πάμε πια.
Λοιπόν, Τέλος πάντων. ναι. Ναι, λοιπόν, τι έλεγα, ναι. Το ξέχασα τι έλεγα. Τέλος πάντων, είμαστε εδώ. Ναι. Φτιάξαμε κι άλογα. Βασικά δεν Φτιάξαμε. φτιάξαμε, βάλαμε τις Αυτό είναι το δικό μου και αυτό είναι του Nixter 004. Nixter 004. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε για ένα γρήγορο mountain, ναι, mountain. Ένα γρήγορο mining. Συγγνώμη, αλλά ένα κλεκτολογικό. Τάκ. Είμαι creative. Πάλι ήρθα τα ζώα και τα creepers. Ξέρω το να πατήσω ένα τσιτάκι που το ξέρουν όλοι. Game mode survivor. Survivor. Τι είπα εγώ. Επίσης, Survivor. Ωραία, και έβαλε είμαι survivor. έχει επιπολωθεί όλοι με το survivor. Δεν πρέπει να βλέπετε survivor. Αλλά εμείς βλέπουμε, οπότε εντάξει. Ναι, αυτό. Επίσης, γράψτε και κανένα σχόλιο. Ναι, μην τα αφήνετε έτσι. Γράψτε κανένα. Αφού κάνετε subscribe, κάντε και ένα σχόλιο. Share άμα θέλετε. Άμα. Ναι, άμα. Επίσης, την πήρες την Cobblestone, οκ. Την κόμπλα την πήρα, ναι. Τι κόμπλα λέγεται, κόμπλα λέγεται. Εγώ άλλο άκουσα. Οκ. Οκ. Ωραία. Εντάξει. Αυτά. Που λες, παιδί μου. Ναι. Λοιπόν. Ρε, αυτό εδώ το γκρι, όχι το γκρι, το μπέζ, το άλογο, δεν το ήθελες. Πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης αυτό το πράγμα που ο Θεός να το κάνει άλογο. Τέλος πάντων. Εγώ πήρα άσπρο και κοιτάτε εδώ. Τι ωραίο. Φτιάχνω short και pickaxe. Και κοιτάξτε εδώ κυρίες και κύριοι πόσο τέλειος είμαι ως σκι. Μισό λεπτό να το... Ναι. Όχι multiplayer, όχι keyboard, όχι controller, όχι taskbar, όχι... Αυτό δεν θυμάμαι τι είναι αυτό. Θα σας γελάσω. Controller, όχι touch... Επίσης, σε αυτό το βίντεο έχουμε πιο πολύ ενέργεια κτλ. Στο προηγούμενο, εντάξει, ήταν λίγο γρήγορα τα πράγματα. Γιατί, ναι, βιαζόμαστε για κάποιο λόγο. Επίσης, σου φτιάξα ένα τέτοιο. Τέτοιο. Ναι. Ευχαριστώ πολύ που μου φτιάξεις τέτοιο. Είναι πολύ ωραίο. Το τέτοιο είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, έλα να σου δώσω το τέτοιο. Το πίκας σου και το... Ρε, ξέρω εγώ μιλάμε, η Αράχνη έχει μείνει εδώ. Γεια σας κύριε Αραχνούλα. Έστειξα 4 shorts. 4 shorts. Ναι, για ποιο λόγο. Εντάξει. Άρα το τέτοιο ήταν ένα sword. Δεν ξέρω εγώ τι σκότωσα με ένα hit. Ρε, είσαι προάγωρο. Όχι, εγώ όλο το βράδυ την κόμματα έκανα 5-6 φορές. Αλλά είσαι προ. Εντάξει, Εγώ πιστεύω ότι αυτό το βίντεο. Είπα ότι θα κάνουμε και τραβάμε ήδη 8 λεπτά. Επίσης δεν έχω ιδέα αν θα βάλω το intro επειδή δεν ξέρω πώς θα βάλω το intro από tablets στο βίντεο. Σας παρακαλώ πείτε μου στα comments πώς θα βάλουμε το intro στα βίντεο. Σας παρακαλώ πείτε το. Να ένας way που μπορείς να... Ένα τι. Ένα way που μπορείς να βάλεις να σου πει κάποιος το intro. Τι έκανες πάλι. Δεν έχω ιδέα. Φτιάξεις κανένα φούρνο. Τι γίνεται στο inventory μου. Τι γίνεται στο inventory σου. Άλλα μου λέει εδώ και άλλα μου... Λοιπόν, Ναι, αλλά την ώρα που ανοίγεις στο chest αλλάζουν. Έχεις 2 inventory όπως και εγώ. Φυσικά όχι εγώ. Σε άλλο κόσμο έχω και εγώ 2 inventory. Φτιάξε κανένα κόμπλα δεν έχω. Κοίτα, τώρα μου άλλαξε. Τώρα μου έλεγε τώρα. Ναι. Τώρα είναι κανονικά. 2 σπαθιά έχεις φτιάξει και αρκετές αξίνες βρήκα. Πάρε μία ξύνα. Έφτιαξε. Εντάξει, την πήρα. Πώς γίνεται να πέταξα και το άλλο. Θα ανεβάσουμε αυτό το βίντεο χωρίς intro. Το επόμενο θα είναι με intro. Ναι, Το πιθανότερο. Ισχύει. Είναι τόσο τέλειο intro που το θα ψώνια με μιλάς. Ο Nixter προσπαθεί μια ώρα να το κάνει. Εγώ θέλω να σου πω ότι αυτό το βίντεο
Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη φορά στην περιγραφή. Θα υπάρχουν τα πάντα για το πώς μπορείτε να παίξετε μαζί μας και από υπολογιστή και από tablets. Από tablet είναι πολύ δύσκολο, αλλά από υπολογιστή μπορούμε. Αυτά. Τα λέμε.